Χρυσοβέργη, ο οποίος το ποδήλατο είναι η ζωή του και η ζωή του είναι το ποδήλατο. Έκανε ένα ταξίδι 2.500 χιλιόμετρων, δηλαδή ήρθε από το Λονδίνο στην Αθήνα με ποδήλατο. Και θέλω να τον υποδεχτούμε γιατί η ιστορία του και η ζωή του είναι πάνω στο ποδήλατο και έχει πολύ ενδιαφέρον. Έλα, Ελπιδοφόρε! Γεια, έλα! Με το ποδήλατό σου! Πω, τι ωραίο Μίκη! Καλώς ήρθες! Τι κάνεις? Καλώς μας ήρθες! Ωραία. Καλησπέρα, καλησπέρα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Φενίτσα, πάρε λίγο το Μίκη, γιατί έχει πάθει με το ποδήλατο ένα νευρικό κλονισμό, μια κατάσταση, ένα κάτι. Με αυτό το ποδήλατο έκανες όλα τα χιλιόμετρα. Όχι με αυτό, αλλά. Όχι με αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει. Έλα πιο εδώ να τα λέμε. Είναι ένα ποδήλατο, ναι. Χρειάζεται λίγο πιο ελαφρύ προφανώς, γιατί. Εντάξει. Λοιπόν, γύρω του κόσμου με ποδήλατο για φιλανθρωπικό σκοπό. Γενικά τα ταξίδια είναι πολύ ωραία, προφανώς. Όταν τα συνδυάζεις και λίγο με αθλητισμό είναι ακόμα πιο ωραία. Ναι. Και όταν υπάρχει και ένας πολύ όμορφος σκοπός είναι νομίζω το ιδανικό πακέτο. Πες μας για τη δικιά σου την ιστορία. Το συγκεκριμένο ταξίδι ξεκίνησε από το Λονδίνο, όπου δούλευα τον τελευταίο χρόνο. Και ήθελα να γυρίσω στο σπίτι, στην Αθήνα. Οπότε λέω. Δεν έψηφτης. Γιατί όχι. Ναι, εντάξει, κοίταξα λίγο στο ίντερνετ, ακριβά δεστήρια. Λέω όχι, πρέπει να κάνω ποδήλατο. Και πάντα είναι ωραίο, βασικά να το κάνεις για ένα ωραίο σκοπό. Εσύ δεν είναι φοβερά. Δηλαδή, εγώ προσπαθώ να το κάνω εικόνα, να το σκεφτώ. Δηλαδή, Λονδίνο, Αθήνα με ποδήλατο. Μα στο χάρτη είναι ένα τέτοιο πράγμα, δεν είναι. Μα στο χάρτη είναι, αλλά δηλαδή εδώ με αυτοκίνητο που το κάνει ο Καρβέλλας. Ναι. Καμιά φορά που δεν παίρνει αεροπλάνα και μου λέει θα πάω με το αμάξι στο Λονδίνο και του λέω πάρα πολύ κουραστικό. Και τώρα εσύ το κάνεις με ποδήλατο. Εντάξει, μια κούραση την έχει. Την έχει. Μια ανηφόρα την έχει. Αλλά εντάξει, όταν σκέφτεσαι για ποιο λόγο γίνεται. Σταματάς κάθε πόσο περίπου, ας πούμε. Εντάξει, γύρω στις 6-7 ώρες ποδήλατο τη μέρα. Γιατί έχει και πολλή δουλειά από πίσω μου. Γιατί το έκανα, ήθελα να μετρήσω χρήματα για τη φλόγα, τα παιδιά της φλόγας. Μπράβο, να πούμε ότι το έκανε για τα παιδιά της φλόγας. Ο σκοπός είναι πολύ ωραίος. Παιδιά, βασικά δεν υπάρχει ωραίο πράγμα να βλέπεις παιδιά να χαμογελάνε. Οπότε. Και ο Σύλλογος Φλόγα γενικά στην Ελλάδα κάνει καταπληκτική δουλειά εδώ και χρόνια. Ναι. Οπότε ήθελα να το κάνω για αυτό το σκοπό και μάζευα χρήματα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού online για οποιοδήποτε φίλοι γνωστοί που θέλουν να βοηθήσουν. Και σιγά σιγά ο κόσμος ευαισθητοποιήθηκε, τους άρεσε πολύ η ιδέα. Ειδικά στην Ελλάδα υπήρχαν πολλές εκδηλώσεις, μας περιμέναν. Δηλαδή τώρα να φτάνεις στην Καλαμπάκα και πάνω να είναι δύο σχολεία να σε περιμένουν παιδάκια. Κύριε, μπράβο για αυτό που κάνετε για τα άλλα παιδάκια. Είναι ό,τι πιο ωραίο πράγμα, δεν υπάρχει. Αλλά προφανώς ξέρεις στη διαδρομή, πολύ ωραίες εικόνες, διαδρομές, μέρη που δεν τα βλέπεις όταν είσαι με το αυτοκίνητο, γιατί απλά περνάς. Ενώ με το ποδήλατο πας δίπλα σε ποτάμια, περνάς από ωραία βουνά, στις Άλπεις Καλφαραλώνεις, στις ανηφόρες. Δεν υπήρξαν και δυσκολίες με τον καιρό, με βροχές, με κρύο, Ναι, εγώ αυτά σκεφτόμουν, έχεις δίκιο. Υπάρχουν και αυτές οι λεπτομέρειες, ναι, που να ξεκινάς, δηλαδή Γαλλία, Βέλγιο, Λουξεμβούργο, full βροχή, να ξεκινάς να είσαι τέρμα μουσκεμένος. Και εντάξει, προφανώς δεν είμαι και ποδηλάτης κιόλας να πω. Δηλαδή, κάνω ποδήλατο όπως κάνουμε όλοι στο χωριό ή δεν ξέρω κι εγώ τι, λίγα χιλιόμετρα. Ναι. Και το πήγα λίγο παραπέρα, λέω να κάνω 2.500. Λέω γιατί όχι, ας το δοκιμάσουμε. Αλλά οπότε δεν είχα τον εξοπλισμό, τον τρελό ή οτιδήποτε. Οπότε να ξεκινάς να είσαι μουσκεμα και να έχεις ακόμα 6 ώρες να κάνεις ποδήλατο, να κρυώνεις, να πεινάς. Το budget αρκετά χαμηλό, γιατί ήταν αυτός ο σκοπός. Δηλαδή, ήταν η όλη φιλοσοφία του ταξιδιού. Να μένω σε ντόπιους, που βασίζεται δηλαδή στην καλοσύνη των ανθρώπων. Δεν ήθελα να πάω να με πληρώσει ξενοδοχεία, ούτε το budget υπήρχε, αλλά μου αρέσει να γνωρίζω πολλοί ανθρώπους. Δηλαδή, στην Ελβετία, για παράδειγμα, δεν έβρισκα να μείνω βασικά. Ήταν σε ένα χωριό πολύ ψηλά. Και άρχισε και ρώταγα τους ντόπιους εκεί πέρα και ήταν σπάνιο που με έβαλε σε μια φάρμα εκεί πέρα. Και ο άλλος που δεν σε ξέρει τέλος πάντων και θέλει του λες το σκοπό, του αρέσει πάρα πολύ και θέλει να γίνει ένα κομμάτι αυτού. Έχουμε και ένα βίντεο νομίζω, Έχουμε ένα βίντεο ετοιμάσει, να το δούμε. Για πάμε. Είναι 26 ετών, λαμιώτης και η προσωποποίηση μιας ελπιδοφόρας νέας γενιάς. Ο ελπιδοφόρος Χρυσοβέργης κατάφερε να συνδυάσει την αγάπη του για τα ταξίδια με τη φιλανθρωπία. Όλα ξεκίνησαν πριν από περίπου 3 χρόνια, όταν μαζί με τη σύντροφό του Δώρα βρέθηκαν στο Cape Town, προς αναζήτηση εργασίας ως απόφοιτοι οικονομικών της ΑΣΟΕ. Το μικρόβιο της εξερεύνησης όμως τους έκανε να τα παρατήσουν όλα και να ξεκινήσουν ένα οδηπορικό στην Αφρική μόνο με ένα σακίδιο στην πλάτη, προσφέροντας ανθρωπιστικό έργο. Καλό ταξίδι. Πριν από λίγες εβδομάδες μάλιστα,
έκανε πραγματικότητα έναν ακόμα στόχο του. Διένυσε με ποδήλατο την απόσταση Λονδίνο-Αθήνα. Στόχος μου είναι να φωνάξω δυνατά το μήνυμα της αγάπης και της συμμετοχής. Και κατάφερε να συγκεντρώσει περισσότερα από 10.000 ευρώ για τον Σύλλογο Γονιών Παιδιών με Νεοπλασματική Ασθένεια Φλόγα. Ο Έλπης και η Δώρα όμως δεν σταματούν εδώ. Ήδη ετοιμάζουν το νέο τους ταξίδι. Θα κάνετε και άλλο ταξίδι από ό,τι κατάλαβα. Δεν σταματάμε. Πώς γίνεται να σταματάς? Όταν παίρνεις τόσο πολύ αγάπη, θες να δώσεις ακόμα τόσο και να συνεχίζεις. Μεγαλύτερο τώρα. Είχαμε και ένα ιστορικό που κάναμε στην Αφρική, άλλο ένα ταξίδι πιο πριν, που ήταν πολύ πιο μεγάλο βέβαια. Η Αφρική είναι άλλη ήπειρος, άλλο κομμάτι αυτό. Και τώρα θέλουμε να κάνουμε και στην Ασία. Wow. Στην Ασία. Ναι. Κάποιες φορές με ποδήλατο, κάποιες όχι, αλλά το σημαντικό είναι θέλουμε πάντα να συνδυάσουμε το ταξίδι με μια φιλανθρωπικές δράσεις. Και οπότε στο Νεπάλ θα βοηθήσουμε που είχαν σεισμούς, που είχαν πολλά προβλήματα, στο Βιετνάμ, στη Μιανμάρ. Υπάρχουν πολλά μέρη που. Μπράβο σας. Εγώ θαυμάζω πολύ και την κοπέλα σου, γιατί εντάξει, είναι και για Είναι μια. αλλιώς είναι μια κοπέλα, σίγουρα. Είναι ίσως πιο δύσκολο για μια γυναίκα να ακολουθήσει αυτά. Ναι. Δηλαδή, πραγματικά. Αλλά μπράβο της, γιατί έχει εσένα προφανώς που τη στηρίζει και έχει και εκείνη τρομερή δύναμη. Της έχει κάνει τη ζωή ποδήλατο, παιδί. Της έχει κάνει τη ζωή ποδήλατο, αλλά σίγουρα έχετε, ξέρεις, το δέσιμό σας και την κοινή αγάπη που έχετε για το. Σε δύσκολες στιγμές έρχεσαι πιο κοντά και είναι ωραίο και να μοιράζεσαι. Δηλαδή, αν το κάνω αυτό μόνος μου τελείως. Εντάξει, οκ, το χαίρομαι εγώ, αλλά το θέμα είναι να το μοιράζεσαι και με άλλους. Και τώρα αυτό θέλω. Και ήταν ωραίο στην Ελλάδα που μπορούσαν να έρθουν και άλλα άτομα να ποδηλατήσουν μαζί και να το ζήσουμε όλοι μαζί αυτό. Οπότε είναι πιο ωραίο να είσαι μια ωραία παρέα. Ναι, συμφωνώ. Μ' αρέσει πάρα πολύ που χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνώρισα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνεις. Το βρίσκω δηλαδή. Το θαυμάζω γιατί είναι κάτι που το βλέπω με δέος. Ξεκινάς προπόνηση από τώρα δηλαδή. Μέχρι πού θα πας εσύ με ποδήλατο? Νέα Μάκρη. Από εκεί περνάω. Σε πρώτη φάση, ξέρεις αυτό που λες, ξεκινάω με Νέα Μάκρη. Γιατί Μα έτσι πάει, με επίπεδα πάει. Με επίπεδα πάει. Σιγά-σιγά. Δεν φαντάζομαι ότι εσύ ξεκίνησες, θα πάω κατευθείαν στο Λονδίνο. Πήγες. Περίπου, ναι. Θέλει και λίγο τρέλα βέβαια. Θέλει πολύ τρέλα. Βασικά είναι ώρα να ακολουθάς τον όνειρά σου. Δηλαδή. Εσύ ακολουθείς τον όνειρό σου και δεν είναι μόνο αυτό όμως. Είναι ότι ακολουθείς τον όνειρό σου και πραγματοποιείς τα όνειρα άλλων ανθρώπων που το έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη. Και αυτό σε κάνει πολύ σπουδαίο στα μάτια μου, πραγματικά. Και στα μάτια όλων μας δηλαδή, αλήθεια. Είναι ωραίο γιατί έχουμε τα όνειρά μας και πολλές φορές οι αμφιβολίες και αυτά μας λένε και να το κάνω και άμα δεν πετύχει και αν δεν κάτσει. Δηλαδή, όχι, δοκίμασέ το, γιατί πραγματικά μας έχουν βγει όλοι τόσο ωραία και στην Αφρική που υποτίθεται, είναι πιο λιγότερο αναπτυγμένη τουριστικά ήπειρος. Ζήσαμε απίστευτες εμπειρίες, ήταν πανέμορφα και τώρα στην Ευρώπη που είναι προφανώς πιο διαδεδομένη στον τουρισμό κλπ. Αλλά ζήσαμε εμπειρίες που αυτές δεν ανταλλάσσονται με τίποτα στον κόσμο. Και πραγματικά και η επαφή με τους ανθρώπους, γιατί γενικά κλεινόμαστε πολύ σαν άνθρωποι πλέον. Δενόμαστε με υλικά αγαθά, βάζουμε ένα τοίχο μπροστά μας. Ναι, καταλαβαίνω πολύ. Είναι ωραίο να ανοίγεις. Δηλαδή στην Αφρική πήραμε πολλά μαθήματα ζωής που οι άνθρωποι είναι όλοι μαζί σαν κοινότητα. Λειτουργούν με το εμείς, όχι με το εγώ. Και εκεί μάθαμε πράγματα. Εμείς ξέραμε να τους δείξουμε, αλλά τελικά αυτοί μας δείξανε πράγματα. Και μια πολύ σπουδαία βοήθεια, ένα πραγματικά δυνατό χέρι βοηθείας για το Σύλλογο Γονέων Παιδιών με Νεοπλασματική Ασθένεια, για τη Φλόγα, από τον Ελπιδοφόρο και τη Δώρα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ και μοιράστηκες έτσι αυτό το πολύ ωραίο κομμάτι της ζωής σου μαζί μας. Καλή συνέχεια, καλές διαδρομές. Θα φάω ένα cheesecake λίγο τώρα για να έχω δυνάμεις για το. Θα το κάψεις, και θα σου δώσουμε και ένα δικό σου να το πάρεις μαζί σου. Καλές διαδρομές και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ελπιδοφόρο μου. Να είσαι καλά. Πάμε ζωδιάκι εμείς. Πάμε γιατί είναι εδώ η Ισμάρο και έχει να μας πει σήμερα από το 12 προς το 1 πάμε πάλι. Είστε τυχεροί, δεν είστε τυχεροί? Πώς θα τα πάμε σήμερα, σε ποια θέση